highest self and one in infinity, multilingual, infinite beings. Greek remembrance. Το κορίτσι παίζει. Το κορίτσι παίζει. The girl plays. Οι γυναίκες δουλεύουν. Οι γυναίκες δουλεύουν. The women work. Τα αγόρια παίζουν. Το αγόρια παίζουν. The boys play. Ο άνδρας δουλεύει. Ο άντρας δουλεύει. The man works. Το σχολείο. A school. Το νοσοκομείο. A hospital. Το εστιατόριο. A restaurant. Το πάρκο. Το πάρκο. Το πάρκο. A park. Ο δάσκαλος δουλεύει στο σχολείο. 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 Ο σχολείο. Ο δάσκαλος δουλεύει στο σχολείο. Ο δάσκαλος δουλεύει στο σχολείο. The teacher works in a classroom. Οι γυναίκες δουλεύουν στο εστιατόριο. Η γυναίκα. Οι γυναίκες δουλεύουν στο εστιατόριο. The women work in a restaurant. Η γιατρός δουλεύει στο νοσοκομείο. Η γιατρός δουλεύει στο νοσοκομείο. The woman works in a hospital. Οι άνδρες δουλεύουν στο πάρκο. Οι άντρες δουλεύει στο πάρκο. Παίζω στο πάρκο. Παίζω στο σχολείο. Δουλεύω στο νοσοκομείο. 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 Δουλεύω στο σχολείο. He works in a classroom. He works in a hospital. Η οικογένεια τρώει μέσα. Adiós.